Και πολύ καλή φωνή έχει η Meryl Streep από την Πέμπτη στις κινηματογραφικές αίθουσες στο Mamma Mia με τη Meryl Streep και τον Pierce Brosnan. Ο λόγος τώρα για την επιτυχημένη τηλεοπτική σειρά του Μέγκα, την Βέρα στο δεξί, που θα μπορούν να βλέπουν οι τηλεθεατές του σταθμού μας σε επανάληψη από την αρχή από αύριο και κάθε μεσημέρι στη 1 παρα 10. Τους συντελεστές λοιπόν της σειράς τίμησε χθες το βράδυ ο νομάρχης Τρικάλων. Η σειρά είχε γυριστεί στην περιοχή και οι παράγοντες του νομού θεωρούν ότι με αυτόν τον τρόπο προβλήθηκε ιδιαίτερα ο νομός τους σε όλη την Ελλάδα. Στο ίδιο ρολόι όπου γυρίστηκε η σκηνή με την πτώση του Χρήστου, δίπλα στο μεσαιωνικό φρούριο των Τρικάλων, συναντήθηκαν ξανά οι συντελεστές και οι ηθοποιοί της επιτυχημένης σειράς του Μέγκα, Βέρα στο δεξί. Ο νομάρχης Τρικάλων διοργάνωσε ειδική τιμητική εκδήλωση, αναγνωρίζοντας, όπως είπε, τη σημαντική προβολή που έγινε στην πόλη. Η Έλενα Ακρίτα και ο Γιώργος Κυρίτσης, που τόλμησαν να μεταφέρουν τη δράση και τους ήρωες σε μια επαρχιακή πόλη, εισέπραξαν εκτός από την ικανοποίηση για το στοίχημα που κερδίθηκε και την αγάπη του κόσμου. Μπορεί εμείς οι τρελοί καλλιτέχνες εδώ που κάνουμε το σενάριο, τη σκηνοθεσία και όλη αυτή η ομάδα των πρωταγωνιστών να το θέλαμε και να πιστεύαμε ότι αυτό είναι το σωστό location, για να το πούμε ελληνικά, η σωστή τοποθεσία για να γίνει, αλλά το Μέγκα είναι εκείνο το οποίο πλήρωσε. Θέλω να ευχαριστήσω όλα αυτά τα παιδιά που την αγάπησαν, που ήρθαν εδώ και δώσανε την ψυχή τους για τη σειρά, γιατί ερχόντουσαν με αντίξωες συνθήκες. Ο Στράτος και η Ρεγκίνα συναντήθηκαν ξανά στο ποτάμι και τα συναισθήματα είχαν την ίδια ένταση. Στα Τρίκαλα που περιμένατε το Στράτο κάθε φορά. Ναι, τον έφερε το ποτάμι τελικά, παιδιά. Σίγουρα πράγματα. Ο Κώστας Καζάκος, ο πανίσχυρος αμυράς που κινούσε τα νήματα, καταχειροκροτήθηκε. Ήταν μια ωραία σειρά, πολύ προσεγμένη, επίπεδου, τη θυμάται ο κόσμος ακόμα με αγάπη. Ο Δάνης Κατρανίδης νοστάλγησε τις δικές του διαδρομές στα στενά της πόλης. Στιγμές και διαδρομές από τις χιλιάδες, θα λέγα, που έχω ζήσει με τη Βέρα στο δεξί, με τους συνεργάτες, με όλη την οικογένεια, όπως συνηθίζω να το λέω, με τους σκηνοθέτες, τους συναδέλφους, τα συνεργεία. Οι σκηνοθέτες και όλοι οι συντελεστές παρέλαβαν τιμητικές πλακέτες και συμβολικά δώρα. Ξεχωριστό δώρο επεφύλαξε η Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Τρικάλων για τον Διευθύνοντα Σύμβουλο του Μέγκα, κ. Ηλία Τσίγκα. Θέλω να ευχαριστήσω το τηλεοπτικό κανάλι, το μεγάλο κανάλι Μέγα, γιατί επέτρεψε το γύρισμα αυτής της σπουδαίας τηλεοπτικής σειράς Βέρα στο δεξί στην πόλη και στο νομό Τρικάλων. Η Έλενα Ακρίτα έδωσε το στίγμα για το καινούργιο της εγχείρημα. Η καινούργια σειρά με το που θα πει καλησπέρα σας στις 7 το βράδυ στον τηλεθεατή, θα του κλείσει το μάτι και θα του πει «Γεια σου, δεν είμαι η Βέρα στο δεξί». Αν είναι για καλό ή για κακό, αυτό θα δείξει.